μανταλάκια, έχω τρία. Είμαι έτοιμος να τραγουδήσω. Έπεσε. 4 μανταλάκια. Νάτα. Έρχονται σε λίγο, δεν είναι. Αξίλινα, ναι. Όχι, 4 έχουμε μόνο. Κρατάμε 4, πάγε παρακάτω. Κύλο κόκκινο, κύλο πράσινο δακωμένα. Και τα 2 δακωμένα. Από ποια μπάντα? Ένα καλκόν. Κάτω. Μαρία, μας ορίζεις. Μία πίπα. Μία σοκολάτα. Μία σοκολάτα, πάνω πάνω. Κάτσε να ελέγχω αν τσεκάρει. Ένα κουβαδάκι. Ένα κουβαδάκι. Ήρθε εδώ, είναι το κουβαδάκι. Ένα πνευστήρα. Εδώ. Κάτσε και ρέγκα. Νάτι, βοηθειά σας. Ναι. Μια φωτογραφία πετερά. Νάτι. Την καλύτερη. Δικιά μου, εντάξει λοιπόν. Μια πιπίλα. Νωρίστε. Μια ποπονιέρα. Έρχεται. Όχι, εδώ είναι. Σιγά. Ένα σεμεδάκι. Ορίστε. Μια θερμοφόρα. Έρχεται. Παρακάτω. Κορφή κανέλα. Νάτι, κορφή, κανέλα. Περιμένουμε 4 μανταλάκια, μία Μαρή και μία θερμοφόρα. Ωραία. Είναι πολλά η μέση, δεν Μπορείτε έχει να τίποτα. ξεκινήσετε να τραγουδάτε τις χριστουγεννιάτικα τραγούδια μέχρι να Ωραία. Αγιάννητα, σε πρόσμε. Γιάννη. Μανταλάκια. Ναι. Μανταλάκια. Γαμώ τα μανταλάκια μου. Δεν έχει μανταλάκια. Και το μικρό τυμπανιστή τώρα. Φέρτε μας το γρήπο. Και στα αγγλικά να το πούμε. 4 μανταλάκια. Και θα καμπιάσω και θα ξαναβάλω. Έλεος. Ποιος μένει εδώ κοντά ρε παιδιά? Ναι. Έλα από ένα σπίτι να πάρτε μανταλάκια. Μα 8 και εσείς Νάτα ρε τα μανταλάκια, νάτα, ήρθανε. Έλα Μιχάλη, έλα.